Μπολ. Αν θα έλεγες, γιατί η γαλοπούλα είναι μια συνταγή, ας πούμε, γεμιστή γαλοπούλα που την κάνουμε μια φορά το χρόνο, ναι, και δεν έχουμε το περιθώριο να βελτιωθούμε, γιατί την κάνουμε μια φορά και αν δεν μας βγει καλή, θα περιμένουμε του χρόνου πάλι να έχουμε καλύτερη τύχη. Ποιο θα έλεγες ότι είναι το μυστικό? Το σωστό ψήσιμο που είπες πριν, είναι και κάτι άλλο? Μπορούμε να τη μαρινάρουμε για να βγει πιο ζουμερή ή δεν έχει σχέση? Εγώ πιστεύω πιο πολύ, επειδή είναι λευκό κρέας, είναι λιπαρό δυστυχώς, να βάλουμε λιπαρά μέσα. Αν δεν βάζουμε λιπαρά, να βάλουμε δροσερά όπως κάνω εγώ μέσα. Γι' αυτό βάλουμε το κύμα. Και μετά πάνω απ' όλα το ψήσιμο. Okay. Όλη η ιστορία είναι το ψήσιμο ουσιαστικά. Ένα σωστό... Αλλά όποιο πάει γρήγορα σαν ένα κοτόπουλο, δηλαδή είδε το ρυθμίσει στη θερμοκρασία, ξεραίνει απ' έξω, δεν ψήνεται μέσα. Κατάλαβα και δεν βγαίνει. Είναι λίγο δύσκολο. Λοιπόν. Μαϊντανό. Έχω πει μπροστά φυσικά, εγώ μου αρέσει πάρα πολύ τα βαδάνα, λίγο θυμαράκι γιατί βοηθάει. Και ειδικά το φρέσκο που έχει φέρει. Ναι, και έχω φέρει το εστραγό. Μου αρέσει πολύ. Μυρίζει Ελλάδα αυτό το... Ναι. Λοιπόν, εξπροσέξω, οπότε δεν έχω βάλει κανένα υδρό. Το μείγμα. Υδρό καθόλου. Υγρό ακόμα καθόλου, ναι. Καθόλου. Βάζουμε. Λοιπόν, έχω μουλιάξει λίγο το ψωμί, τόσο το γάλα. Okay. Το πρεσάρουμε. Αυτό θα λειτουργήσει σαν κόλλα, ας πούμε. Ναι, αυτό. Η κόλλα είναι αυτό μαζί με το αυγό. Ναι. Πολύ ωραία. Και βασικά, εντάξει, βάζουμε ένα ή δύο αυγό, βάζω εγώ περίπου σε αυτή την ποσότητα. Τώρα δεν έχει τόσο σημασία. Το πρεσάρουμε λίγο και βάζουμε μόνο το ψωμί. Άρα, ψωμί του τόσο που το έχουμε αφήσει να μουλιάσει σε γάλα, το πιέζουμε λίγο να φύγουν τα περιττά υγρά και μετά το βάζουμε μέσα στην πασίνα μας που έχουμε και τα υπόλοιπα υλικά. Α, και αυγό και άλλο κολλώδες υλικό για να γίνει βέβαια, ωραίο θέλει. Μα δεν έχει το κυμά, τουλάχιστον έχει ένα καλό. Εντάξει, κολλέμε στο εδώ. Μάλιστα. Άμα έχετε ένα μεγάλο αυγό. Merci. Je vous en prie. Και εσύ τι βάζεις, δηλαδή βάζεις τη γέμιση κανονική? Κοίτα δηλαδή, να δεις, εγώ να σου πω την αλήθεια, δεν έχω κάνει γαλοπούλα. Δηλαδή μου την έκανε η μαμά μου πάντα. Α, νομίζω ότι τρώγατε κάτι άλλο, αρδί. Όχι, αλλά πάντα την κάνει η μαμά μου με το κυμά. Την έχει κάνει και η πεθερά μου. Γενικά πάντα τρώμε στη μαμά μου και η πεθερά μου. Πρώτη εσύ. Όχι ρε παιδιά, αλλά όταν η παλιά μαγείρισα που το ξέρει το σπορ και το έχει δουλέψει. Ναι, ναι. Τι να αφήνεις, να έχει την πρωτοκαθεδρία στην Ελλάδα. Να πω όμως ότι εδώ στην Ελλάδα του αρέσει πάρα πολύ, αρέσει και το γουρνόπουλο. Ναι, με το μήλο στο στόμα. Λοιπόν, η μαμά μου πάντως κάνει την κλασική συνταγή με τον κυμά και τα κάστανα. Η πεθερά μου βάζει και ρύζι στον κυμά. Και ρύζι. Και κυμά και ναι, το κάνει λίγο πιο... Λίγο μαμά μου κάστανο, κυμά και κουκουνάρι. Λίγο πιπεράκι. Πολύ απλή η διαδικασία πάντως, Λουάκι μου. Και γεμίζουμε. Ναι. Άρα, θυμίζω εγώ, βάζουμε όλα τα υλικά που είχαμε, τα ψιλοκομμένα, την κολοκύθα, το αχλάδι. Το ακλάδι. Το σελινόριζο. Όλη η γεύση είναι το ακλάδι, φυσικά. Το καρότο, το ψωμί που κολλάει μέσα. Όλα με λίγο λαδάκι και λίγο σκορδάκι τα σοτάρουμε αρχικά στο τηγάνι μας. Απλώς εγώ... Αυγό, το... ψωμί του τόστ. Ναι. Μουλιασμένο στο γάλα και τα ναι. Απλώς εγώ. Εγώ δεν μ' αρέσει να μπλέξει τα κρέατα ουσιαστικά. Άλλε, το κυμά με το. Στη Γαλλία το κάνουμε κι εμείς. Όχι τόσο με το κυμά. Βάζουμε πάρα πολύ, πολύ ρύζι, αλλά βάζουμε πολύ δυνατά. Αυτό είπαμε, ξερά φρούτα και το φουαγκρά φυσικά. Λοιπόν, ωραίο και το φουαγκρά. Το έχουμε. Μάλιστα. Το ράβουμε. Ναι. Έτσι θέλει. Λίγο να το κλείσουμε μέσα. Για μια κυρία που δεν ράβει. Μια κυρία που δεν ράβει. Σταμάτα, βρε, που δεν έχει τα σύνεργα. Εγώ είχα δει ένα κόλπο κάποια στιγμή που το ένωναν με μικρές οδοντογλυφίδες απλά για να το ενώσουν. Κοίτα, τόσο εύκολο που είναι. Δεν είπα ότι δεν είναι εύκολο. Μπο, άμα δεν έχεις αυτό το, και το συνειδητοποιήσεις παραμονή είναι που μαγειρεύεις. Είναι πάρα πολύ εύκολο, απλώς το κρατάει καλό. Το σκηνή καλέ, άμα δεν έχεις το σκηνή. Εσύ είσαι τέτοια βελόνα σπίτι σου. Εγώ δεν έχω, αλλά δεν κάνω και γαλοπούλα. Εντάξει, μπορεί με ζωογλυφή να κρατάει αυτό, είναι αλήθεια. Οπα, από πάνω, έτσι. Λοιπόν. Να σου πω, με τη βελόνα που ράβεις το κουμπί, να μην το τολμήσεις. Πλάκα κάνω. Λέμε και ένα αστείο να περάσει η ώρα. Ας ξαναδούμε την κάρτα με τα υλικά, για να σημειώσω. Ναι, όσο ράβει ο Σαν Λουί. Σκόρδο θυμάρι, εστραγόν, δάφνη, δέντρο, λίβανο, μαϊντανό, 100 γραμμάρια ψωμί κουτό, ώστε ένα ποτήρι γάλα εκεί μέσα. Το μουλιάζουμε, λίγο ελαιόλαδο, δύο αυγά.
τα καστανάκια μας, τα χλάδια μας, τα φιδαξαντιά, κρεμμύδια ξερά, κολοκύθια σε κύβους, κολοκύθα, συγγνώμη, σε κύβους. Κύθα. Σελινόριζα σε κύβους, αλάτι, πέρι, πορτοκάλια, καρότο και βούτυρο. Τα πορτοκάλια που τα έβαλες. Για τη σάλτσα. Μάλιστα. Θα το εξηγήσω τώρα. Τη βάζω μέσα να δαψεί. Ωραία. Αλάτι, πέρι, κανονικά. Ωραία. Λίγο από πάνω και από κάτω. Λίγο βούτυρο. Γιατί, για να λιώσει και να γίνει φανταστική. Έτσι. Και θα βάλεις υγρά από το ζωμό. Έτσι ακριβώς. Μετά, δηλαδή, θα το δείξω τρία στάδια. Βάζουμε εμείς λίγο το βούτυρο, ασπαρίζουμε λίγο λάδι. Ναι. Θέλει λιπαρό, το επαναλαμβάνω. Εντάξει, θέλει λιπαρό οπωσδήποτε. Από για μέσα, να γίνει και ωραία η πετσούλα. Με αυτή τη γέμιση, δίνει άρωμα. Δεν στεγνώνει. Απ' έξω όμως, θέλει και το μικρό ελαιόλαδο, γιατί μην ξεχνάμε που είμαστε. Σωστό. Τι γίνεται. Εδώ αυτό θα πει μια ώρα, είπαμε στα 160. Κλειστό. Μόλις βγαίνει, μετά από μια ώρα, θα βάλουμε σέλινο, κρεμμύδι, πορτοκάλι. Τη σάλτσα πέρα. Γύρω-γύρω. Σάλτσα μα. Και ένα ποτήρι κρασί. Θα βάλω λίγο μέσα. Πώς θα ξανά το κάνουμε μέσα. Δηλαδή αυτό. Αυτό τα ψήφι το βάζουμε από κάτω, γιατί αυτό μαζεύεται όπως είναι. Συνέχεια διποτίζουμε. Μάλιστα. Από αυτό. Και μετά η σάλτσα, στο τέλος, ένα μιξεράκι. Αυτή είναι. Αυτή είναι. Τι έχεις βάλει μέσα εδώ, για να δούμε και την κάρτα για τη σάλτσα. Είναι το κρασί, είναι το ζουμάκι της γαλοπούλας. Ακριβώς. Είναι το πορτοκάλι. Ναι. Τα πορτοκάλι, χυμό. Είναι χυμό πορτοκάλι, δηλαδή και από μέσα χυμό πορτοκάλι και κομμάτι πορτοκάλι. Έχουμε βάλει κρεμμυδάκι σελήνο μέσα, ναι, το κρασί. Και βάζουμε το κρασί. Από το blender και βγήκε έτσι. Το κάναμε στο blender και βάζουμε τη σάλτσα. Πολύ απλή. Πάρα αυτή τη σκεπάζουμε με αλουμινόκαρτο. Τη βάζουμε μέσα. Άρα μας λες ότι ναι, μεν θέλει πολύ ώρα στο φούρνο, αλλά να μην ξεχαστούμε, να έχουμε το νου μας να προσθέτουμε υγρά. Οπωσδήποτε. Γιατί να αφήσουμε στην τύχη. Οπωσδήποτε. Εντάξει, φυσικά σκεπαστεί, βράζει. Ναι. Στη γάστρα που δεν εξατμίζονται εύκολα τα υγρά. Καλύτερα. Καλύτερα. Ναι, βέβαια. Άρα... αλλά μια γάστρα, μια γαλοπούλ 5 κιλό είναι λίγο μεγάλο σπίτι. Αλλά υπάρχει, τα τρίκυλα αυτά υπάρχει γάστρα μεγάλο. Είναι η ώρα να φωνάξω όλο το τι μέσα, να έρθει να δει τη γαλοπούλα του Ζαν Λουί. Να κονίσει τα μαχαιροπύρουνά του το team. Έτσι. Παιδιά, εντάξει, έχει φέρει και πατάτες ο άνθρωπος. Ναι, εντάξει, έτσι θα φάει ότι. Όχι, παραμονή Χριστουγέννων, έτσι θα μας άφηνε. Ανοίξτε το κουμπί του Παντελονιού. Βλέπω τον Δημήτρη τρεχάτο να έρχεται. Έλα, Δημήτρη. Πόπο, παιδιά, και έχει κάνει μία πέτσα. Θέλεις κάτι, να μην μου καείς. Δεν θα καείς, παιδί μου. Αυτά είναι. Θα μασίσω το πτώμα. Συγγνώμη, παιδιά. Οι πατάτες είναι γλυκές. Αυτή η πέτσα δεν έχω τρελαίνει. Οι πατάτες. Αυτό που παίρνει αυτό το... Είναι το πρωί μπήκε. Το θερμομετράκι. Το θερμόμετρο. Δόξα σε με, κύριε. Να ρωτήσω κάτι, Ζαλουή, γιατί το έχω απορία. Την πουλάνε με ένα θερμόμετρο στο στόμα. Στο στόμα, ακριβώς. Στις Αμερικάνικες, ναι, στο σούπερ μάρκετ. Α, ναι, ναι, ναι. Απλώς αυτό είναι ένα μικρό μπιπάπι, όπως το έχουμε οι άλλοι. Εδώ το έχει. Μόλις βγαίνει, πούντο, παιδιά. Είναι το πιο δύσκολο κομμάτι, δηλαδή το πιο κοντρό κομμάτι τη γαλοπούλα. Είπα να πει ότι είναι τι σημαίνει. Ωραία. Φυσικά, εγώ συστήσω να μπει άλλο κανένα μισάωρο ακόμα. Για να είμαστε σίγουροι. Ναι. Για να ξέρετε να δούμε πώς φαίνεται τη γέμιση και φυσικά τη γεύση έχει. Εμείς δεν θα φας πρώτος. Πάλι. Βρείτε πιάτα. Από σκάζει ο άνθρωπος. Βοηθήστε λίγο την κατάσταση. Έφαγε πολύ. Μετά θα σχορευτικό, Μέρι. Μετά θα αναχωρέψει. Πάρτε πιατάκια. Δώσε από εκεί. Δώσε. Πώς θα τη σερβίρεις, θες εδώ. Μπορεί να έχω δύο λίγες πατατούλες. Το μπουτάκι τη κερούλη. Καθίστε βρε εσείς στο κέιτερι. Η γέμιση, η σάλτσα. Αυτό θέλω να δούμε. Τη σάλτσα τη βάζουμε. Κάτσε να αφήστε τον να σερβίρει το πιάτο. Ναι, σκίζονται. Ναι. Εντάξει. Τελικά μου κακό. Στο σκηνάκι μας, το τραβάμε, φυσικά δεν είναι τίποτα. Α, κοίτα, φαίνονται τα χρώματα. Ωχ, Θεέ μου. Για τώρα, εντάξει, μαγειρεύεις αν Λουί, λέτε να μην είναι καλό τώρα κι εσύ. Δεν υπήρχε περίπτωση, αλλά... Α, θα δοκιμάσω. Να δοκιμάσω. Έχω δοκιμάσει 800 φαγητά σήμερα. Κοτόπουλο είναι. Το μυστικό, υπενθυμίζω, είναι να ψηθεί καλά, να ρίχνουμε συνέχεια υγρά. Και βλέπεις πως είναι η φάρσα. Παιδιά, πολύ ιδιαίτερη γέμιση. Λίγο σαλτσούλα. Βάλε, εσύ μην κάνω εγώ. Παπα, αμέσως. Δεν στο στήσω ωραία. Στήστο, στήστο. Πυρουνάκι. Κοίτα, άμα δεν είναι στημένο, ωραία, δεν θα το πάμε. Πυρουνάκι, ναι, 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 ναι. Και εδώ έχω πιάτο. Εδώ λίγο. Νάτσι. Πολύ ιδιαίτερο. Θέλουμε ιδανός. Θέλω να δοκιμάσω λίγο τη γέμιση, αν επιτρέπετε. Όχι, δεν επιτρέπετε. Ένα πυρουνάκι, περικαλώ. Ορίστε. Χαρή. Έλα μου. Πες μου λίγο, μια πολύ ωραία επιλογή για αυτές τις μέρες των γιορτών, για κάποιον που μπορεί και θέλει να ταξιδέψει φυσικά.
Είναι η Βιέννη, μια πολύ όμορφη πόλη, πολύ στολισμένη. Κοντινός προορισμός, δηλαδή αν δεν μπορείς να πας Νέα Υόρκη που φημίζεται για τα Χριστούγεννα. Ο Άγιος Στέφανος, παιδιά, τα Χριστούγεννα είναι ένα υπερθέαμα. Θα πας Βιέννη, νυχτερινή Βιέννη, όπως τη γυρίσαμε και θα δώσουμε έτσι ένα πολύ ωραίο, μια πολύ ωραία γεύση στους τηλεθεατές μας. Γυρίσαμε, όπως λέει ο Δημήτρης, στο κέντρο της πόλης, τον Άγιο Στέφανο που είναι καταπληκτικά. Μικρές γωνιές, δοκιμάσαμε παραδοσιακά εδέσματα. Εγώ έχω κάνει αλλαγή χρονιά στη Βιέννη κάποια στιγμή πριν κάποια χρόνια και είναι από τις πόλεις, στο Δημαρχείο μπροστά, που μαζεύονται, παίζουν δωρεάν συγκροτήματα καταπληκτικά. Και στα Νάκτορα, επίσης. Χορεύουν όλοι βάλς και τα λοιπά και όλοι το διασκεδάζουν. Τέλεια. Θέλω να πω για τη γέμιση ότι είναι συγκλονιστική και είναι τόσο γλυκιά όσο πρέπει. Δεν σε ξελιγώνει. Εγώ πίστευα ότι με τόσα φρούτα θα έχει πολύ γλυκιά γεύση. Καλά Χριστούγεννα. Έχει μαγειρέψει καλά. Ούτε κάτι τέτοιος άνθρωπος. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, πάμε να τη δούμε τη Βιέννη και ευχαριστούμε και τη Your Trip για την ευγενική χορηγία των ταξιδιών μας αυτών. Βεβαίως, παρακαλώ. Καλά, είναι πολύ καλά. Η βραδινή ζωή στη Βιέννη είναι πολύ διαφορετική σε σχέση με το πρωί. Χιλιάδες λαμπιόνια, όλα τα μαγαζιά είναι στολισμένα. Κόσμος περπατάει στις πλατείες, ψωνίζει, κάθεται να πιει μια ζεστή σοκολάτα. Πάμε μαζί με την κάμερα του Happy Day να δούμε πώς είναι η χριστουγεννιάτικη Βιέννη το βράδυ. Συνεχίζοντας τη βόλτα μας στην βραδινή Βιέννη, ερχόμαστε στο λεγόμενο Χρυσό Τετράγωνο. Το Χρυσό Τετράγωνο περιλαμβάνει δεκάδες μαγαζιά με όλες τις γνωστές φίρμες. Για να έρθεις εδώ να ψωνίσεις, πρέπει να βάλεις πολύ βαθιά το χέρι στη τσέπη. Το Δημαρχείο της Βιέννης είναι ένα από τα εντυπωσιακότερα κτίρια εδώ στην πόλη. Ερχόμενος κάποιος εδώ στο παζάρι, κάτω από το Δημαρχείο, δεν μπορεί να μην δοκιμάσει ή κάστανα ή γλυκοπατάτες. Βλέπουμε εδώ καμιά δεκαριά γλυκοπατάτες, 2,5 ευρώ. Λοιπόν, οι πατάτες δεν λέγανε πολλά, όμως σας είπα, θα δοκιμάσουμε και hot dog παραδοσιακό. Με μουσάρδα και κέτσαπ. Ελπίζουμε να σας δώσαμε μια πολύ όμορφη γεύση για το πώς περνάει ο κόσμος στη Βιέννη τα Χριστούγεννα και την Πρωτοχρονιά. Ευχόμαστε χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Χρόνια πολλά, χρόνια να έρθεις, περιμένω. Χρόνια πολλά, χρόνια να έρθεις, περιμένω. Τόσα Χριστούγεννα. Τι ωραίο αυτό το ταξίδι στη Βιέννη. Χάρη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τώρα ήρθε η ώρα να μιλήσουμε για μόδα. Ήρθε με την αγαπημένη μου, αγαπημένο. Χρόνια πολλά, υγεία, στοιχεία. Πολλά για τα παιδάκια μας. Να είναι να καλά. Να είμαστε δυνατοί και θετική ενέργεια να προχωράμε μπροστά και με στυλ. Έτσι, θα συμφωνήσω. Και με στυλ πάντα, ειδικά εσείς είσαι το πλέον αρμόδιο άτομο. Την ξέρετε την Ανούσα Μελά. Fashion editor, πολύ γνωστή, τη διαβάζετε σε περιοδικά, σε sites, στα social media. Έχουμε κάνει και ωραία project μαζί τελευταία. Έτσι, γεγονός. Λοιπόν, τι ωραίο brand είναι αυτό το Franza, τώρα ήρθε στην Ελλάδα. Ήρθε το φθινόπωρο και δανείζομαι λίγο την πάσα από το ταξίδι που είπες πριν και ταξιδεύουμε Κοπενχάγη με τέλεια. Τη Franza. Μας έχει έρθει από τη Σκανδιναβία και όλο μας το θέμα είναι αυτό το effortless, αυτό που συζητάμε και παρέα πολλές φορές, ότι να είμαστε κομψές, αλλά με έναν τρόπο που αυτό να μην μας καταπιέζει, να μην ζοριζόμαστε πάρα πολύ στο τι θα διαλέξουμε. Και να μπορούμε να βγάλουμε και όλη την ημέρα, γιατί μου έδειχνες mix and match, στυλ.
που ρε παιδί μου δεν σε δεσμεύουν. Δηλαδή μπορεί να πα και στο γραφείο, αλλά μπορεί να πα και σε ένα πάρτι μετά. Ναι. Δεν είναι αυτό ούτε το too good. Κάτσε να σου δείξω, θα ξεκινήσω λίγο ανάποδα. Προσπαθήσαμε να βγάλουμε κάποια κόνσεπτ. Δηλαδή τα Χριστούγεννα πάμε και τι εκδρομούλε μα, αλλά έχουμε και τα ρεβεγιών μα και τι βραδινέ μα εξόδου. Ωστόσο θέλω να σου δείξω αυτό. Λοιπόν, επειδή φορά λευκό και ξέρω ότι σ' αρέσει. Είναι και τάση λευκό. Είναι τάση το λευκό. Είναι τάση και στο red carpet, είναι τάση και στο casual looks. Το θέμα μας είναι ότι αυτό το μπουφάν έχει μέσα αληθινά πούπουλα. Κοίτα λίγο πόσο απαλός. Κάτσε. Παιδιά, και όμως αποκαλύπτεις το μυστικό χωρίς να το θέλεις. Για δες το. Παιδιά, είναι μαγικό και είναι όντως ενώ είναι πολύ λεπτό, δεν είναι αυτό το πολύ χοντρό. Εσύ έκανες τη μετάβαση τώρα, είσαι από το γιορτινό, είσαι μετά τώρα, στα απογευματινή βολτά. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ελαφρύ και το θέμα μας αυτό, ωραία, το φόρεσες. Ναι. Φεύγεις λοιπόν από το στούντιο, έχεις να κάνεις τις δουλειές σου, θα το βάλεις με το τζινάκι σου κτλ. Τέλεια. Έχει αλλάξει όμως ο καιρός, έχεις ένα. Θες λίγο κάπως να το διαχειριστείς και έχεις μια τσάντα. Τι θα κάνεις, θα το βγάλεις. Ναι. Το βγάζεις το Ματίνα μου. Ναι. Και χωράει αυτό το σακουλάκι το οποίο έχει πίσω. Εντάξει. Θέλω λίγο να το δείξουμε, γι' αυτό σου είπα ότι αποκάλυψες. Είναι το μαγικό. Έτσι, το οποίο το κόνσεπτ είναι ότι το έχεις μαζί σου ακριβώς όπως την ομπρέλα σου. Δεν πιστεύω ότι δηλαδή. Ούτε εγώ το πιστεύω. Να το είναι πολύ light και πολύ ελαφριά και ξαφνικά εκεί που πιάνει ένα κρύο να έχει το μαγικό. Κοίτα το ζητούμενο. Και αυτή είναι μια τάση που έχει ξεκινήσει από τις γυναίκες σε όλη την Ευρώπη και στη Δυτική Ευρώπη, διότι έχουμε πάρα πολλά πράγματα να κάνουμε μέσα στη μέρα. Και όταν είσαι και. Συμφωνώ και επαγγελματία και με 100 υποχρεώσει, ούτε μπορεί να κουβαλά ένα. Ένα σακ βουαγιάζ ολόκληρο για να τα έχεις μέσα, αλλά θέλεις έξυπνα ρούχα σε έξυπνες τιμές που μπορούν να υποστηρίξουν το στυλ και την αυτοπεποίθησή σου. Θα συμφωνήσω γιατί πια αλλάζουμε στο αμάξι και δεν μπορείς να αλλάξεις το φουστάνι, ενώ αν προσθέσεις ένα άνορακ ή κάτι αλλάξεις. Ναι, και, πολύ... και δεν έχεις και χώρους. Τώρα, να πούμε εδώ για μια πολύ ωραία τάση που είναι το μπλε. Σου αρέσει σαν το μπλε. Πάρα πολύ. Ειδικά αυτό το μπλε, το σκούρο μπλε, το βαθύ μπλε, μου αρέσει πάρα πολύ. Ωραία. Το μπλε λοιπόν έρχεται λίγο να εκτοπίσει το κομμάτι του μαύρου. Το βλέπουμε εδώ και σε διαφάνεια και σε δαντέλα. Να αναδείξουμε εδώ. Έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο top, το οποίο θα το βάζαμε με ένα ωραίο lingerie bra, κοινώς με ένα ωραίο σουτιέν από μέσα, αλλά θα μπορούσαμε να το βάλουμε και με ένα ζιβάγκο για την πρωινή εμφάνισή μας στο γραφείο. Σωστό. Και να πούμε και εδώ μια άλλη πολύ ωραία τάση, η οικολογική γούνα. Που είναι και αυτή φέτος πολύ της μόδας. Ναι, έτσι, γιατί ουσιαστικά τι κάνει, μας συνδέει ουσιαστικά το στυλ μας με αυτή την πολυτέλεια που θέλουμε, αλλά ταυτόχρονα αφομοιωμένο όλο αυτό στην καθημερινότητά μας. Ναι. Για να καταλάβεις, αυτό το jacket είναι στα 69,90, αν δεν κάνω λάθος. Οπότε υπάρχει μια πολύ ωραία σύνδεση. Κατάλαβα. Έτσι, επειδή είναι πολύ εντυπωσιακό. Δεν κάνει άλλη με τη μέση στην τηλεόραση, αλλά επειδή εσύ δεν το κάνεις επί τούτο. Να α, πούμε, sorry, όμως... δεν το ήξερα. Ήθελα να δείξω. Ήθελα λίγο να συνδέσω το πώς ένα κομμάτι που μπορεί να φαίνεται πιο ακριβό. Έχει λίγο μια σύνδεση. Το ξέρω. Καλά έκανες, γιατί είναι σημαντικό να ξέρει ο κόσμος ότι και με ότι μπορεί να υπάρχουν οικονομικές τιμές σε πολύ καλά ρούχα. Ειδικά σε κομμάτια το συγκεκριμένο, το comment είναι ότι σε κάτι που φαίνεται λίγο πιο glam ή λίγο πιο περίεργο, το βλέπουμε στο star, το βλέπουμε στις bloggers, το βλέπουμε στα sites που μπαίνουμε, μπορείς να κατευθυνθείς προς αυτή την κατεύθυνση χωρίς απαραίτητα να πρέπει να πάρεις ακριβώς. Εγώ τώρα να την πω την αμαρτία μου, αυτό το bomber jacket, το οποίο πάει και πολύ με αυτό που φοράς. Δηλαδή, νομίζω πάει με όλα. Πάει το καλοκαίρι, πάει το χειμώνα, πάει με τζιν. Αυτό και με ένα καλό ντύσιμο δεν πάει. Ναι, και έτσι όπως είσαι τώρα, κάτσε να σου βγάλω λίγο, να σε βοηθήσω, να σου βγάλω λίγο τα μαλλιά. Ένα τσικ εδώ. Είσαι ένα Franza Girl, το οποίο είναι ένα δροσερό, σύγχρονο, μοντέρνο κορίτσι, το οποίο ενημερώνεται για τα πράγματα και είναι και λίγο αυτόφωτο. Δεν περιμένει δηλαδή τα ρούχα για να δημιουργήσουν μια προσωπικότητα. Έχει ήδη την προσωπικότητά της. Απλά τα ρούχα είναι το μέσο για να μπορέσει αυτή να φωτιστεί. Πάρα πολύ. Εγώ μ' αρέσει πάρα πολύ, έτσι. Σαν στοιχείο. Είναι το. Ξέρετε γιατί μ' αρέσει. Γιατί είναι και πάρα πολύ άνετο και πολύ ωραίο στο πώς το φοράς. Και σου λέω, νιώθω ότι είναι ένα ρούχο που μπορεί να φορεθεί από το πρωί ως το βράδυ. Φοράς αθλητικά, εσύ γενικά. Φοράω. Δεν θα με δεις με τη φόρμα μου. Φοράω όχι, αυτό το έξυπνο αθλητικό. Μπράβο. Δηλαδή, με ένα κολάν αθλητικά και ένα πιο ωραίο μπλουζάκι, ένα τέτοιο bomber jacket θα με δεις. Ναι, είναι πολύ μεγάλη τάση. Βλέπουμε ένα preview από την καλοκαιρινή συλλογή κάτω στα παπούτσια. Α, και παπούτσια ναι, η εταιρεία. Και παπούτσια. Τέλεια. Μπαίνεις και βγαίνεις με ένα ολοκληρωμένο look. Ναι, είναι επιλεγμένα κομμάτια. Βασίζονται πολύ στο κομμάτι των τάσεων, αλλά χωρίς αυτό να γίνεται επιθετικό. Δεν σου έχει τύχει πολλές φορές να δεις κάτι που είναι λίγο πιο extreme και ζορίζεσαι λίγο να το αφομοιώσεις ναι, το στυλ σου. Νιώθω ότι δεν μπορείς να το υποστηρίξεις. Αυτό. Επίσης το ροζ και σε αυτή την απόχρωση που είναι το κομμάτι του μπουφάν. Ελένη, έλα. Α, ενεργοποιήθηκε. Έλα. Είναι μέχρι να δει κάτι να της αρέσει. Αυτό είναι το χρώμα. Λευκό, δες το. Και σου πηγαίνει και πάρα πολύ. Είναι το χρώμα μου. Ξέρεις τι, αυτό είναι το λεγόμενο dusty pink. Το δηλαδή, dusty pink. Εγώ είμαι το. Αυτό πώς λέγεται το δικό μου. Athleisure. Είμαι στο athleisure. Είσαι bomber jacket, σε bomber jacket το athleisure. Βάλε το dusty pink να σε δω. Βγαίνει το σακάκι.
Να σας βοηθήσουμε, κυρία. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο σαν προσέγγιση. Γιατί εγώ δεν το φορούσα. Χρώμα πάρα πολύ. Κοίτα το τώρα στην Ελένη. Ξέρεις τι θέλω να πω. Της πάει πάρα πολύ. Και αυτό το ροζ. Ξέρεις θέλω να πω για αυτό το μπουφάνε, παιδιά. Πώς είναι το ποπουλένιο, το πάπλωμα που το βλέπεις λεπτό και λες τώρα θα με ζεστάνει αυτό το πράγμα μέσα στο κρύο του χειμώνα. Είναι μαλακό. Και τυλίγεσαι με το πάπλωμα, το ποπουλένιο και δεν κρυώνεις και είσαι, ας πούμε, και ντυμένη. Αλλά δεν είναι και βαρύ ταυτόχρονα. Όχι, αυτό σου λέω ότι είναι τόσο ελαφρύ που λες αποκλείεται να με ζεσταίνει, αλλά σε ζεσταίνει. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Ακόμα και έτσι που το φοράς να το κάνει όσο. Το αγαπημένο μου χρώμα να ξέρεις και τα φοράω και με όλα και ξέρεις τι άλλο καλό έχει αυτό, γιατί σας άκουγα τώρα που τα λέγατε. Γίνεται πολύ εύκολα πακετάκι. Αν θες να πας ένα ταξιδάκι και δεν θες να πιάνει πολύ χώρο το μπουφάν σου, επειδή είναι τόσο μαλακό. Πολύ ωραίο. Και το ράμα έχουμε να πάμε λίγο μέσα που χωράει σε ένα τσαντόνι. Παιδιά, έχετε βάλει όλοι από... Λοιπόν, Ανούσα, να σας το έχω και εγώ, παιδιά, να σας δείξω αυτό. Γιατί υπάρχει ένα challenge εδώ. Έχετε βάλει και έτσι, άμα σας αρέσει. Φυσικά. Και να σου πω και ένα πολύ ωραίο τύπο εδώ. Μπορείς να βάλεις ένα κορμάκι, ένα δαντελένιο κορμάκι από μέσα. Να βάλεις έτσι ένα layering από κοσμήματα, τα λεγόμενα παντατίφ. Να βάλεις μια ψηλόμεση δερμάτινη φούστα, τη γόβα σου. Και να πω στον άντρα μου που θα με πας απόψε. Τώρα κάτι που θα σας αρέσει. Θα έχετε ήδη κανονίσει. Α, εντάξει. Θα σας αρέσει πάρα πολύ. Αυτό το, παιδιά, αυτό το τζιν. Εν μεταξύ, ό,τι διαλύει με αυτό που έχει βάλει από πάνω πάει και από πάνω. Τυχαίο το βρίσκεις αυτό. Όχι καθόλου, δίνω έξτρα. Και αυτό που φοράς εσύ είναι πολύ ωραίο. Και για μια πιο πρωινή και για πιο βραδινή. Και πρωινή και βραδινή. Γι' αυτό έχω φορέσει και το μαύρο το φόρεμα από μέσα. Βλέπουμε ένα πάρα πολύ απλό minimal jacket, το οποίο λίγο. Κοίτα εδώ, για να μην φύγει και το μικρόφωνο. Έχουμε λίγο το κρουαζέ. Ωραίο. Κομμάτι που κάνει τον ντεκολιτέ, που ταιριάζει σε όλες τις σιλουέτες το κρουαζέ, να το πούμε αυτό. Και σε όλες τις γυναίκες και σε όλες τις ηλικίες, θα έλεγα. Τέλεια. Και... Παιδιά, αυτό είναι η απόλυτη μόδα, έτσι, αυτές οι φούστες. Λοιπόν, αυτή η φούστα ξέρει. Δεν... Είναι κερωμένη φούστα. Φανταστική. Ουσιαστικά δίνει ένα εφέ λίγο δερμάτινο. Μ' αρέσει πάρα στέκεται πολύ. Στέκεται πάρα πολύ ωραία, που σημαίνει ότι αναδεικνύει και το σώμα και ταυτόχρονα φοράς και ένα τρέντο. Και δεύτερο τώρα από πάνω με αυτό. Ναι. Για να δω. Καλά, φανταστική. Ναι, θα ήταν. Παιδιά, αυτές οι φούστες είναι πάρα πολύ μόδα, μου αρέσει πάρα πολύ. Για δείξε και αυτό το πουλοβεράκι που εγώ είμαι. Θέλω και να σου δείξω και ένα αυτό, για να δείξουμε και ένα pattern. Αυτό έψαχνα. Κάτσε να σου βάλω μέσα εδώ τα παλιά. Έτσι. Βλέπουμε λίγο εδώ τα pattern. Κρατάνε πολύ χαρακτήρα και τη δυναμική τους και το φέτος, print είναι αυτό και φέτος της μόδας. Ναι, και υπάρχει και το print layering, πολλά για μαζί. Για φέρε μου και το pullover σε λίγο πιο τολμηρές καταστάσεις. Αυτό είναι pullover ή pullover φόρεμα. Αυτό είναι τα πάντα, pullover φόρεμα. Είναι καταπληκτικό όμως. Λοιπόν, να πούμε και εδώ ένα tip. Έτσι, βάλτε το λίγο στα ματίνα, βάλτε το έτσι. Έτσι. Όχι, και λίγο αφήνοντάς το, κοιτάξτε τώρα. Τι είναι αυτό, αν το βάλετε λίγο ψηλόμεσο, ναι. Αν το βάλουμε λίγο ψηλόμεσο, όπως φοράει στα ματίνα τη φούστα, δηλαδή λίγο πιο πάνω και τη δική της και εδώ τη φράντζα μας, μπορείς να αφήσεις λίγο ένα μικρό ρέλι, όπως θα λέγαμε. Αυτό δεν το έχω δει. Έλα, ίσα, ίσα. Για να μπορέσει να το διαχειριστεί, θέλει μια ωραία γόβα για να μπορέσει όλο αυτό να φαίνεται θηλυκό και να μην παίζει με, έτσι, ναι, με ναι, παραπάνω ναι όγκο. Αλλά υπάρχει και αυτή η πινελιά. Κοίτα τώρα, αυτό δεν το έχω ξαναδεί. Είναι το μπαχαρικό στο στήλι. Ναι, μ' αρέσει. Και λοιπόν, να τι άλλο θα μας δείξεις. Τις πασμίνες. Α, τι ωραίες. Πάλι, να, κάτσε τα pullover που σου αρέσουν. Ε. Να πιάσει ναι, κοίτα, εγώ το χειμώνα είμαι πουλοβεράκι και Άγιος ο Θεός. Με φούστα, με κολάν, με παντελόνι. Παιδιά, να σας πω κάτι. Είναι τα τρία αγόρια. Πώς είναι οι άντρες μας όταν πάμε για ψώνια που βαριούνται τη ζωή τους και κάθονται και μας κοιτάνε και λένε, μα αφού όλα τις αρέσουνε, τι θα κάνει, να με βάλει να τα πάρω όλα και μας κοιτάνε που αλλάζουμε ρούχα. Τι να κάνουμε, είναι το νέο αγαπημένο μας brand, Φράντζα. Δες το και αυτό τι συγκλονιστικό που είναι. Τέλειο. Πιάστο. Αχ, καλή τη ζεστούλη. Για πολύ ζεστούλη. Πολύ ζεστούλη. Οπότε ρούχα για να καλλιεργηστείτε. Χριστούγεννα είναι. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό τώρα τέλειο. Λοιπόν, πείτε μας τα δωράκια μας. Ωραίο και αυτό, και αυτό, λίγο να κάνουμε εδώ, λίγο να δείξουμε την πλέξη του. Το βλέπεις που έχει ναι λίγο ένα κομμάτι, ένα στοιχείο μάλλον γκλαμ, κάποια ρυθίζοντα στοιχεία πλέξη. Ναι, αλλά ναι, όχι ναι τόσο έντονο ώστε να στο απαγορεύει να το φορέσεις. Και να νιώσω ότι είναι υπερβολικό, έχεις δίκιο. Λοιπόν, και αυτό το πουκάμισο πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Και τα φλωράλ παραμένουν στη μόδα χειμώνα καλοκαίρι. Θέλω να ευχαριστήσουμε τη Φράντζα και σένα, Ανούσα, γιατί μας δίνετε για 10 τηλεθεάτριες δωράκι μια δωρεοεπιταγή. Βεβαίως. Να σας πω, θα την κληρώσουμε την Τρίτη για να προλάβετε να κάνετε τα retweet σας και επειδή και εμείς θα την ανεβάσουμε και την Τρίτη. Γιατί να μην την ανεβάσουμε από τώρα. Να την ανεβάσουμε. Τι. Τι σε νοιάζει, τι σε νοιάζει, θα πας να ψωνίσεις. Νομίζω είναι 50 ευρώ. 50 ευρώ, πάρα πολύ ωραία. Τέλεια, ορίστε. 50 ευρώ. Και όπως είδες. Είναι 10 και βρίσκεις πράγματα με αυτά τα χρήματα. Βρίσκεις πράγματα και υπάρχει το περιθώριο να πάρεις και ένα έξτρα δωράκι, άμα θέλεις. Και για τον αγαπημένο. Έτσι, λίγο, λίγο. Ένα-ένα μας τα βγάζεις.
Φράντζα, το νέο μπραντ από την Κοπενχάγη. Το site θα είναι, από όσο ξέρω, σε λίγο on air για να μπορούν να ενημερώνονται για τα καταστήματα και πού μπορούν να τα βρίσκονται. Και εμείς είμαστε εδώ να λέμε τα αγαπημένα μας tips. Πάρα σου πάει πολύ, πάρα πολύ το bomber. Μου κάναν κάτι νοήματα ότι μπορώ να το κρατήσω εδώ και το έχω χάρη. Το νιώθω ειδικό μου. Αγαπημένο, βλέπετε εδώ το σχέδιο. Λοιπόν, έτσι και οι τηλεθεάτριες Δώρα και εμείς Δώρα. Χριστούγεννα είναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Όλα τα καλά. Ανουσιακή χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Υγεία. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Νέα σειρά Ορζέν με ελουρονικό. Μην το πιείτε. Λουστείτε. Ορζέν, η δική σας πηγή λάμψης. Do you like carrot cake? Τι μπορεί να νικήσει δύο ερωτευμένους? Ποιο πάθος είναι ισχυρότερο από την αγάπη? I miss you when you go. Meg Ryan. Ask me how much I want to drink right now. Andy Garcia. You're not alone, honey. Όταν ένας άντρας αγαπάει μια γυναίκα. For 5 minutes I want to feel good. Απόψε 10 λεπτά πριν τα μεσάνυχτα στο Alpha Box Office. Ώρα για Κρέτα Νίαμα. Μοναδικό συνδυασμός κρητικών βοτάνων που μελετήθηκε στο κρυολόγημα και στη γρήπη. Κρέτα Νίαμα. Ελληνική καινοτομία. Διεθνής πατέντα. Be tempted. The seductive new scent for her by DKNY. Φέτος, τα δώρα της WIND είναι εκπληκτικά και είναι για όλους. Διάλεξε το 4G smartphone που σου ταιριάζει και πάρε εκπληκτικά δώρα αξίας έως και 99 ευρώ, ακόμη και αν δεν ανήκει στο δίκτυο της WIND. Δώρα από τα καταστήματα WIND. Δεν είναι έκπληξη, αλλά είναι εκπληκτικό. Και μην ξεχνάς, κάθε μέρα σε ένα κατάστημα WIND παίζεις και κερδίζεις μοναδικά δώρα τεχνολογίας. Κάποιοι πιστεύουν ότι ο Άι Βασίλης έρχεται από την Κεσαρία. Κάποιοι άλλοι ότι ζει ανάμεσά μας. Το σίγουρο είναι ότι ο Άι Βασίλης υπάρχει πάντα στην καρδιά μας. Είναι ωραίο να πιστεύεις, γιατί όταν έχεις το καλό μέσα σου, ζεις τη ζωή σαν να είναι ένα θαύμα. Ζαγόρι, το καλό το έχουμε μέσα μας. Σήμερα ετοιμάζω Lay's διπάκια. Απλά ανοίγω. Να και τα μυρωδικά. Ανακατεύω με γιαουρτί, σερβίρω τα Lay's διπάκια σε μπολ και... βουτάω. Νέα Lay's διπάκια σε δύο γεύσεις. Δώσε γεύση στο dipping. Baby Clementoni. Παίζω και μαθαίνω με τον Νικολάκη Αμαξάκη. Μαθαίνω να μιλώ και να περπατώ. Κάντε στην άκρη! Με την Πόπη Πινακάκη ζωγραφίζω ωραία. Μαθαίνω γράμματα. Νικολάκης Αμαξάκης και Πόπη Πινακάκη. Baby Clementoni. Την πρώτη μέρα γεννήθηκε το φως. Ύστερα, ανάμεσα σε σύννεφα και νερό, στερεώθηκε ο ουρανός. Και το νερό στριμώχτηκε σε θάλασσες για να φανεί η στεριά. Αστέρια άναψαν στο νεαρό ουρανό. Και οι θάλασσες πλημμύρισαν ζωή. Ζώα και θηρία πάτησαν στη γη. Την έκτη μέρα δημιουργήθηκε ο άνθρωπος. Ώρα γεννήσεως 6 και 12. Κάθε πρωί, ο κόσμος μας ξεκινά από την αρχή. Εμείς είμαστε μαζί με όσους ξυπνούν πρώτοι για να τον προετοιμάσουν. Κάθε μέρα ξεκινάμε τον κόσμο. Nescafé Classic. Γνώρισε τους αληθινούς πρωταγωνιστές στο YouTube. Τα συμπτώματα του κρυολογήματος και της γρίπης μπορούν πραγματικά να σε κρατήσουν πίσω. Ένιωθα ακριβώς το ίδιο νωρίτερα. Δοκίμασε αυτό. Το Panadol Cold & Flu ανακουφίζει αποτελεσματικά από τα ενοχλητικά συμπτώματα